Michael Jackson, είναι ο χορός του. Μου άρεσε πάρα πολύ ο Michael Jackson, οι χορογραφίες του. Μου άρεσαν πάρα πολύ οι κινήσεις του. Είχε μια ευληγησία. Λοιπόν, τι θυμόμαστε από Michael Jackson? Moonwalk. Και εγώ το ίδιο, προσπαθώ συνέχεια να το κάνω και ποτέ το καταφέρνω. Michael Jackson είναι ιστορία ολόκληρη. Ήταν και θα είναι ο βασιλιάς της pop. Σαν performer, ένας επιτυχικός performer. Θα συνεχίσουμε να βλέπουμε όλα τα βίντεο κλιπ του. Θέλω να πατήσουν οι υπόλοιποι καλλιτέχνες πάνω στα βήματά του και στα χνάρια του. Ήταν το αστέρι της pop. Εύχομαι κάποια στιγμή όταν και εμείς ανέβουμε ψηλά να τον συναντήσουμε και θα έχουμε πολλά να θυμηθούμε. Θα τον θυμόμαστε πάντα, θα τον χορεύουμε, θα τον τραγουδάμε, θα τον αγαπάμε πάντα.